Ευχαριστώ θερμά το Προεδρείο και το εννοώ που μου δίνει τη δυνατότητα να μιλήσω παραπάνω ως απερχόμενος γραμματέας, και ευχαριστώ περισσότερο το Σώμα που νομίζω ότι κατανοεί αυτή την ανάγκη μου. Ζητάω όχι μόνο την ανοχή σας, αλλά αν μπορώ να το ζητήσω και το ενδιαφέρον σας για αυτά που έχω πρόθεση να πω. Στήσαμε όλοι μαζί το κόμμα το 2010 στη δίνη μιας μεγάλης κρίσης. Και το στήσαμε, συντρόφισσες και σύντροφοι, περήφανοι, αισιόδοξοι, με ευίωνες προοπτικές. Γιατί ήμασταν και δημοκράτες και αριστεροί. Και τολμήσαμε. Γιατί ήμασταν δικαιωμένη δύναμη. Γιατί απήχαμε από τον πελατειακό λαϊκισμό. Γιατί υπερήχαμε σε ηθική και πολιτική αξιοπιστία. Και λίγο αργότερα τολμήσαμε ξανά και στηρίξαμε τη συγκυβέρνηση. Γιατί ήμασταν θεσμικοί, πεισμένοι για την αναγκαιότητα και τη δύναμη των συνεργασιών, γιατί είχαμε ολοφάνερη ευρωπαϊκή ταυτότητα, γιατί στηρίζαμε το ευρώ και τον μεταρρυθμιστικό εξυγχρονισμό. Με αυτές τις διάφανες θέσεις αποδεχτήκαμε την ευθύνη της συγκυβέρνησης, την ευθύνη συνδιαχείρισης της κρίσης και προώθησης λύσεων, όχι μόνο των οικονομικών προβλημάτων, όλων, όχι μόνο των αδικιών που γεννούσε το μνημόνιο, όλων. Ναι, ολοκληρωμένες θέσεις και επεξεργασίες δεν είχαμε. Αλλά ποιος είχε? Ο Σαμαράς με τα ζάπια, ο Βενιζέλος με τα πελατειακά νομοθετήματα ή ο Τσίπρας με τις μαγικές λύσεις? Δεν ήταν το πρόβλημά μας, συντρόφισσες και σύντροφοι, η απουσία ολοκληρωμένης πρότασης διακυβέρνησης. Γιατί τα ακούω κι αυτό. Το πρόβλημά μας ήταν και είναι ότι δεν είχαμε δυστυχώς επίγνωση των αδυναμιών και των δυνατοτήτων του ρόλου μας. Το πρόβλημα μας είναι ότι δεν αντιδρούμε αντί να δρούμε. Κατά τη γνώμη μου, στα 2 χρόνια που μεσολάβησαν από το πρώτο μας συνέδριο, διαπράξαμε 3 λάθη. Εύλογα και φυσιολογικά λάθη για ένα μικρό κόμμα χωρίς αυστηρές δομές και εμπειρία διακυβέρνησης σε μια κανονική πολιτική συγκυρία. Επικίνδυνα όμως για ένα κόμμα που φιλοδοξεί να εμπνεύσει ένα άλλο πρότυπο διακυβέρνησης, να δώσει όραμα και διέξοδο στην κοινωνία. Πρώτο λάθος. Οριοθετούμε αμυντικά τη διάκρισή μας από τους άλλους πολιτικούς χώρους. Ετεροκαθοριζόμαστε και αυτό μας επιβάλλει διαχειριστική πολιτική τακτική. Σαν να παίζουμε μια παρτίδα τένις, τρέχουμε μεν για την απόκρουση, αλλά παραχωρούμε πάντα το σερβίς στον συμπαίκτη. Στην κυβέρνηση, παραδείγματος χάρη, δεν ανοίξαμε ευνοϊκά για μας θέματα στους τομείς που είχαμε συγκριτικά πλεονεκτήματα. Το λεγόμενο αντιρατσιστικό, η ενσωμάτωση της απόφασης 913 του 2008, η ψήφιση του οποίου έπρεπε να είχε ολοκληρωθεί στις 28 του Νοέμβρη του 2010. Θυμάστε ότι κατηγορούσαμε εκ των υστέρων τον Σαμαρά ότι έκανε πίσω, ενώ αρχικά πίεζε το Ρουπακιώτη για το αντιρατσιστικό. Μην κρατάτε μόνο ότι έκανε πίσω. Κρατήστε και ότι αρχικά κρατήστε ότι τον πίεζε. Ποιος τώρα? Ο Σαμαράς. Ποιους? Εμάς. Σε τι? Σε θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων και αντιρατσιστικής νομοθέτησης. Άλλο θέμα. Σας ρωτώ, αν εμείς οι θεσμικοί αριστεροί δημοκράτες με πολλούς συνταγματολόγους στο πλευρό μας ανεχτήκαμε ως φυσικό φαινόμενο τη μακρόχρονη απεργία των δικαστών, ποιος περιμένουμε να υψώσει ανάστημα? Και συνεχίζω. Στην ίδια κατηγορία εντάσσεται κατά τη γνώμη μου ένα κορυφαίο ζήτημα κοινωνικής πολιτικής. Η θέσπιση του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος. Το θέσαμε στο δημόσιο και πολιτικό διάλογο βεβαίως, αλλά όχι ως προτεραιότητα στην κυβερνητική ατζέντα. Όμως και μόνο αυτό το στόχο να επιτυγχάναμε και μόνο σε αυτό το σημείο να ανοίγαμε το δρόμο της αυτονόητης στήριξης των ασθενεστέρων θα έφτανε. Και για να δώσουμε μια ανάσα στις ευάλωτες ομάδες και για να θεμελιώσουμε ένα σύγχρονο κοινωνικό κράτος και να δώσουμε ένα στιβαρό δείγμα γραφής της υπεύθυνης αριστεράς. Θέλετε άλλο θέμα? Είναι φυσικό να θέτουμε το ζήτημα του πολιτικού χρήματος, μόνο που το θέτουμε μετά από την αποχώρησή μας από την κυβέρνηση. Σαν να επιδιώκουμε όχι το να συγκεντρώσουμε περισσότερες πιθανότητες να νομοθετηθούν αυτά που προτείνουμε, αλλά απλώς να τα επιδείξουμε γιατί τα είχαμε ανάγκη ως ένα άλλο δείγμα πολιτικής. Από αυτό το λάθος της αμυντικής κατά τη γνώμη οριοθέτησης, της διαχειριστικής διεκμεραίωσης θεμάτων που ανοίγουν άλλοι, στένεψαν τα διαπραγματευτικά μας περιθώρια, προφανώς μαζί και με την ανελαστικότητα και τις αντιδράσεις Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ, μειώθηκαν οι ψυχικές αντοχές μας και οδηγηθήκαμε δυστυχώς κατά τη γνώμη μου στο δεύτερο λάθος. Ποιο ήταν το δεύτερο λάθος? Πικραμένοι, θυμωμένοι, απογοητευμένοι, εγκαταλείψαμε μέσα σε λίγες ώρες την κυβερνητική ευθύνη
και εισπράξαμε αυτό ακριβώς που εκπέμψαμε. Πικραμένο, θυμωμένο, βιαστικό και απογοητευμένο, απομακρύνθηκε από το κόμμα μας ένα μεγάλο τμήμα πολιτών που μας στήριζε. Γυρίσαμε την πλάτη στο εκλογικό σώμα που μας τίμησε με την εμπιστοσύνη και την ελπίδα του στις εκλογές του Ιουνίου και συνέχισε να μας στηρίζει όσο δίναμε αυτή τη μάχη μες στην κυβέρνηση. Ακόμα αναρωτιέμαι, Πρόεδρε, εσύ που είσαι ηγέτης εθνικού βεληνικούς, άνθρωπος νυφάλιος, ψύχρεμος, γιατί δεν έδωσες όχι μόνο σε εμάς, στο κόμμα, αλλά και στον εαυτό σου τα χρονικά και πολιτικά περιθώρια να πορευτούμε με ένα σχέδιο προς την έξοδο? Γιατί τόση βιασύνη? Και δεν αποχωρήσαμε απλώς, συντρόφισσες και σύντροφοι, από την κυβέρνηση. Υπερασπιστήκαμε την αποχώρηση με λάθος τρόπο και αυτομάτως, ειδικά στο θέμα των συνεργασιών, αυτομολύσαμε εύκολα στο στρατόπεδο του εγώ είμαι ο κύριος και όσοι θέλει ο πίσω μου ερθήν. Κατηγορούσαμε χρόνια ολόκληρα το ΠΑΣΟΚ, δεκαετίες, για αλαζονική συμπεριφορά έναντι της ανανεωτικής αριστεράς. Τώρα επαναλαμβάνουμε εμείς πασοκικές συμπεριφορές και είναι αστείο, γιατί ούτε ΠΑΣΟΚ είμαστε, ούτε το 2013 είναι 1994. Προσωπικά αυτή τη μεμψίμηρη στάση δεν τη στήριξα ούτε στο συνασπισμό, ούτε στο κόμμα μας όσο ανήκα στην πλειοψηφία της ηγεσίας, ούτε τώρα που γι' αυτόν τον λόγο μειοψηφώ. Δεν με εκφράζει, γιατί δεν βλέπω να ανοίγει ούτε καν ένα μικρό μονοπατάκι πολιτικής διεξόδου της χώρας μας από την κρίση. Φαινομενικά αυτή η στάση επιχειρεί να δείξει πολιτική αυτοπεποίθηση, αλλά χωρίς να πείθει, κατά τη γνώμη μου. Αντιθέτως, εγώ τη θεωρώ στάση φόβου και συντήρησης. Και περάσαμε στο τρίτο λάθος. Σε ένα βιαστικό, νομίζω εγώ, και με πρόχειρες διεργασίες συνέδριο, που όμως εκ των πραγμάτων αυτό εδώ το συνέδριο, αυτό το σώμα, όλοι μας είμαστε συνέδριο ταυτότητας και στρατηγικής. Για πρώτη φορά στα ελληνικά πολιτικά χρονικά, το πιο κρίσιμο συνέδριο ενός κόμματος διεξάγεται στην πιο οξυμένη φάση της διαδρομής του. Πρότεινα ήδη από το Σεπτέμβρη να ξαναδούμε το χρόνο διεξαγωγής του. Δεν εισακούστηκα. Φτάσαμε σήμερα εδώ χωρίς πρόεδρος και γραμματέας να έχουν ανταλλάξει μια κουβέντα για το συνέδριο εν ώψη του συνεδρίου. Αναλαμβάνω γι' αυτό όση ευθύνη μου αναλογεί. Μόνο όμως όση ευθύνη μου αναλογεί. Αλλά δεν φτάνει. Για πρώτη φορά ένα τόσο κρίσιμο συνέδριο διεκπεραιώνεται βιαστικά, νομίζω σχετικά φτωχό σε ιδέες και προτάσεις. Από ποιους? Από εμάς, από τη συνέχεια της αριστεράς του Ηλιού, του Κύρκου, του Παπαγιαννάκη. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος, συντρόφισσες και σύντροφοι, για το συνέδριό μας είναι να μην το αισθανθεί η κοινωνία. Ούτε η διάσπαση, αηδίες, σαχλαμάρες είναι αυτά που ακούγονται περί διάσπασης. Ούτε οι μαζικές αποχωρήσεις, ούτε η ρευστοποίηση στη Χωάνη ενός ΠΑΣΟΚ που καταραίει, ούτε η αλλίωσή μας εν ώψη μιας συνεργασίας με το ΣΥΡΙΖΑ. Τίποτα από όλα αυτά δεν συνιστά μεγαλύτερο κίνδυνο στους επόμενους μήνες από το αν υπάρξει αδιαφορία της κοινωνίας. Και αν αδιαφορήσει η κοινωνία, αν συνεχίσουμε βολεμένοι στην αναβλητικότητα και στη συνέχιση της ατολμίας μας να την παρατηρούμε, θα έχουμε κάνει λάθος. Και αυτό φοβάμαι ότι θα συμβεί αν το συνέδριό μας επιφέρει μόνο μερικές αλλαγές προσώπων. Κοντολογής. Αν από τις αποφάσεις του συνεδρίου προκύψει η επαναβεβαίωση της συνήθους διαχείρισης και η υποτιθέμενη αριστερή στροφή, που μόνο κατά τη γνώμη μου αριστερή δεν είναι, μπροστά μας ανοίγεται μόνο ένας δρόμος. Και είναι μονόδρομος σε υποχρεωτική πορεία. Σύγκληση με το ΣΥΡΙΖΑ. Ουσιαστικούς λόγους διαφοροποίησης δεν θα έχουμε και θα είμαστε ένα χρήσιμο συμπλήρωμά του που θα του αποδώσει εύσημα μετριοπάθειας και την εικόνα του ρεαλισμού που τόσο έχει ανάγκη. Αυτή όμως η εξέλιξη, συντρόφισσες και σύντροφοι, είναι το χαλί που τραβιέται για πολλούς από εμάς της ιστορικής διαδρομής της ανανέωσης. Με στενοχωρεί, αλλά δεν με πειράζει. Γιατί τα κόμματα προφανώς υπάρχουν επειδή κάποιους εκπροσωπούν, όχι ως υπολείμματα μιας παράδοσης. Δεν πάνε να γνωρίζω ότι με αυτή την εξέλιξη, αν υπάρξει, εύχομαι να μην υπάρξει, θα ησυχάσουν επιτέλους κάποιοι. Αλλά αυτό δεν το αξιολογώ σημαντικό. Μια συνάντηση με το ΣΥΡΙΖΑ απλώς δεν επιτρέπει καμιά ελπίδα διάσωσης ιδεών. Αυτό που με θλίβει, που με θυμώνει, είναι ότι αυτό θα συμβεί, αν συμβεί, το απέφχομαι, ακριβώς στη στιγμή που η ανανεωτική αριστερά αποκτά βαρύνοντα πολιτικό ρόλο, όχι ιδεολογικό, όπως είχε κάποτε το ΚΚΕ εσωτερικού ή η ΕΑΡ, τα κόμματα από τα οποία πέρασα, αλλά πολιτικό, πολιτικά και κοινωνικά καταλυτικό. Συντρόφισσες και σύντροφοι, έρχομαι στην πρότασή μου. Ποτέ άλλοτε στη σύγχρονη ιστορία της χώρας μας, πιστεύω, η ανανεωτική αριστερά δεν είχε τόσο σημαντικό εθνικό ρόλο, πολιτικό ρόλο. Ποτέ άλλοτε οι αποφάσεις της δεν είχαν τέτοιο βάρος και ποτέ άλλοτε οι συνθήκες δεν ήταν πιο ευνοϊκές για να οικοδομήσουμε τη μεγάλη παράταξη του δημοκρατικού σοσιαλισμού.
Από θέση ισχύως μάλιστα. Ναι, από θέση ισχύως. Ίσως γι' αυτό είμαστε πιο φοβισμένοι από ποτέ. Αλλιώς δεν μπορώ να εξηγήσω πώς γίνεται εμείς που τολμήσαμε τη δημιουργία της Δημάρ, εμείς που τολμήσαμε να συγκυβερνήσουμε με την Τρόικα, πώς γίνεται όταν κοιταζόμαστε στον καθρέφτη της ιστορίας, αντί να βλέπουμε το τολμηρό, το δημιουργικό μας πρόσωπο, να βλέπουμε το Βενιζέλο και να αποστρέφουμε βιαστικά το βλέμμα. Θα μπούμε λοιπόν σε μια άλλη περιπέτεια εθνικής ευθύνης για να δημιουργήσουμε το ανάχωμα στο δικομματισμό και στη συντήρηση, ή θα κοιτάξουμε να συντηρηθούμε εμείς στο όριο της εκλογικής επιβίωσης? Και το λέω, σύντροφοι, διότι πιστεύω ότι αν δεν ακολουθήσουμε μια άλλη τακτική, ούτε οι μάζες θα σειρεύσουν, ούτε κεντροαριστερά θα φτιάξουμε. Θα ενισχύσουμε κάπως τη Δημάρα, αλλά αυτό θα μείνουμε. Σε επίπεδο λόγων, ενδεχομένως και προθέσεων, μπροστά μας ανοίγονται δύο δρόμοι. Και οι δύο ταμπέλες γράφουν κεντροαριστερά. Αλλά μόνο ο ένας δρόμος είναι ο δρόμος των ευρύτερων δυνάμεων. Ο άλλος είναι της μη κεντροαριστεράς, οδηγεί αλλού. Κεντροαριστερά και τρίτος πόλος είναι ο πολιτικός χώρος που θα προσφέρει στέγη, έκφραση και στήριξη στις δημιουργικές δυνάμεις του τόπου μας. Πολλές από τις οποίες αισθάνονται άστεγες, παρά το ότι υπάρχουμε και εμείς και το ΠΑΣΟΚ. Η άρνησή μας να συμμετάσχουμε στο διάλογο με όποιους μας καλούν δεν οδηγεί σε κανένα προοδευτικό τρίτο πόλο. Οδηγεί στη μη κεντροαριστερά. Και η διαφοροποίηση του εκλογικού σώματος από τις πρώτες στις δεύτερες εκλογές του 2012 μας υπενθύμησαν ότι η αδυναμία σχηματισμού κυβέρνησης και τα εκλογικά αδιέξοδα λύνονται με πόλωση. Και στην πόλωση κερδισμένοι είναι δύο και χαμένοι όλοι οι άλλοι, και κυρίως χαμένη η χώρα. Γιατί λοιπόν επιμένουμε στους αυτοπεριορισμούς μας? Τι ακριβώς είναι αυτό που μας οδήγησε περήφανα να συγκυβερνήσουμε, αλλά εμποδίζει τις ευρύτερες συνεργασίες? Τα όρια της εθνικής ευθύνης τελειώνουν στο ευρώ ή στην περίοδο των μνημονίων? Ή μήπως είναι λιγότερο εθνική η ευθύνη μας η αλλαγή του πολιτικού σκηνικού, η συνεργασία των πολιτικών δυνάμεων και η εκπόνηση ενός εθνικού σχεδίου ανασυγκρότησης? Τι ακριβώς φοβόμαστε, σύντροφοι και σύντροφοι? Είμαστε σε θέση ισχύως. Για πρώτη φορά ξαναλέω, από το 80 και δόθε, το πολιτικό και ηθικό μας κεφάλαιο είναι πιο ισχυρό από τις πελατειακές παρακαταθήκες του ΠΑΣΟΚ. Θα μου πείτε ναι, αλλά τα εθισμένα πρόσωπα στο ΠΑΣΟΚ θα μεταφέρουν και στην κεντροαριστερά τις ίδιες συμπεριφορές. Μία είναι η απάντηση. Συμμετέχεις, παλεύεις, αλλάζεις. Δεν υπάρχει άλλη. Προσωπικά έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στο ηθικό και πολιτικό μας κεφάλαιο. Με αυτές τις σκέψεις προτείνω να μπούμε επιθετικά στο διάλογο με όλους και με την κίνηση των 58. Αν την αφήσει βέβαια ο Βενιζέλος να προχωρήσει, γιατί προσωπικά διαισθάνομαι ότι δεν του αρέσει ο ρόλος που του επιφυλάσσει η ανασύνταξη των δυνάμεων του δημοκρατικού σοσιαλισμού. Γι' αυτό προσπαθεί δια του σφιχταγκαλιάσματος να τη στραγγαλίσει, για να φτάσει και αυτός από ένα δρόμο που η ταμπέλα γράφει μεν κεντροαριστερά, αλλά οδηγεί αλλού. Αρχηγούλης στο μαγαζάκι του και τα συναφή. Σας είπα παραπάνω ότι πιστεύω ακράδαντα ότι θα τα καταφέρουμε. Οι πιθανότητες είναι με το μέρος μας. Και κανείς άλλος στην Ελλάδα σήμερα δεν έχει περισσότερες δυνατότητες. Σε μια άλλη φάση δεν ξέρω, μπορεί να υπάρξει άλλος που να έχει. Σήμερα όμως η ιστορία εμάς επιλέγει για αυτό το ρόλο. Θα δυσκολευτούμε βεβαίως. Ο πολιτικός χώρος του δημοκρατικού σοσιαλισμού δεν είναι πια γεμάτος με σκελετούς στις ντουλάπες. Αυτοί μετακομίσανε στο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι γεμάτος όμως από πάρα πολλούς αγωνιστές. Και θα σας πω αμέσως ποιους περιμένω συμμάχους στη Δημάρ, εκτός από τους καλούς φίλους που ήδη έχουν έρθει και είναι κοντά μας. Περιμένω τα παιδιά του Λεωνίδα που σήμερα βρίσκονται άστεγα σε αυτόν τον ενδιάμεσο χώρο. Περιμένω τους ρεαλιστές, τους τολμηρούς ρεαλιστές του πρώην ΠΑΣΟΚ, που το ίδιο το επίσημο ΠΑΣΟΚ έθεσε εκτός σε άλλη φάση. Ξέρω βέβαια, όσα θετικά και αν θυμίσω για τα πρόσωπα, ο ρόλος των προσώπων στην ιστορία θα συμπυκνώνεται. Ακούω την απάντηση στη φράση «Μα με το Βενιζέλο». Απάντηση στο ερώτημα αυτό δεν έχω, σύντροφοι και σύντροφοι. Και δεν έχω γιατί δεν θέλω να δώσω σε κανέναν το δικαίωμα να αμφισβητήσει το πιθανό ρόλο του δικού μας Προέδρου αύριο. Απευθύνομαι τώρα στους συντρόφους μου, γιατί δεν πρέπει να κρυβόμαστε, που σκέφτονται το ΣΥΡΙΖΑ, χώρο έτοιμο για συνάντηση μαζί του. Δεν έρχεται η πρόοδος, συντρόφοι και σύντροφοι, με τη χειραγώγηση της κοινωνίας. Η χειραφέτησή της τη φέρνει. Και η χειραφέτηση του λαού θέλει αλήθειες για να οριμάσουν οι συνειδήσεις των ανθρώπων. Δεν οριμάζουν όταν τις χαϊδεύεις και απελευθερώνεις το αντικοινωνικό μένος, δικαιολογώντας κάθε πράξη τους, επειδή επινόησες ένα ιδεολόγημα ότι τάχα βρισκόμαστε σε κοινωνικό πόλεμο. Η πρόοδος, σύντροφοι, βρίσκεται στη συνισταμένη των κοινωνικών δυνάμεων. Πρόοδος των μισών δεν είναι μισή πρόοδος, είναι μη πρόοδος.
Τι υπερασπίστηκε η κυβέρνηση και ο ΣΥΡΙΖΑ τις προηγούμενες μέρες? Το δικαίωμα της μάθησης ή το δικαίωμα της εξέτασης? Το πανεπιστήμιο και τη δωρεάν παιδεία ή το εξεταστικό κέντρο και την τζάμπα εξέταση? Ο πολιτικός λόγος του ΣΥΡΙΖΑ, συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν ασκεί απλώς λαϊκισμό. Αυτό το κάνει επιτυχώς ο Καμένος. Ο λόγος του ΣΥΡΙΖΑ διαμορφώνει συνειδήσεις που προσδοκούν τη σύγκρουση και είναι αναγκασμένοι να εφευρίσκουν εχθρό και συνειδήσεις που προσδοκούν την ομή της εξουσίας. Και αυτή βέβαια έρχεται αποκλειστικά σχεδόν από το ΠΑΣΟΚ και από αυτούς που πήγαν μαζί του από το ΠΑΣΟΚ. Αλλά ποιας αριστεράς ο αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ σε καιρό πολέμου έχει ως προνομιακούς συνομιλητές αυτούς που έχει σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ? Από πότε η αριστερά πολεμά τον κοινωνικό αντίπαλο με συμμάχους στην εκκλησία, της πασοκικής κοπής συντεχνίες, τους νάρκισσους, τους βολεμένους και τα μεγάλα τζάκια? Ο μοναδικός πόλεμος που διεξάγει ο ΣΥΡΙΖΑ, το λέω για τους συντρόφους μου που αναφέρθηκαν για αυτή την πιθανότητα σε αυτό το μικρόφωνο, είναι η αυτοδύναμη κατάληψη της εξουσίας. Σε αυτό το πόλεμο εγώ είμαι απέναντι. Όχι μόνο για τους ιδεολογικούς και πολιτικούς λόγους που με οδηγούν στην ανάγκη ενός ισχυρού τρίτου πόλου, αλλά για κοινωνικούς και δημοκρατικούς λόγους. Γιατί ο πόλεμος του είναι φανατικός και μυσαλλόδοξος. Του επιβάλλει καταστροφικές απλουστεύσεις. Σύμμαχος όποιος συμφωνεί, εχθρός φασίστας, πουλημένος όποιος διαφωνεί. Δείτε τις παροπίδες και τον φανατισμό της αυγής που αγαπήσαμε. Οι άνθρωποι δεν διανοούνται ότι υπάρχει άλλη γνώμη. Δεν αντέχουν στην κριτική. Δείτε πώς ερμηνεύουν τις αποτυχίες τους. Δείτε τις αντιδράσεις τους σε μια γελιογραφία. Μια γελιογραφία έγινε, δείτε πώς αντέδρασαν. Ξέρετε, οι παράπλευρες απώλειες του πολέμου που αισθάνεται ότι διεξάγει η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ προκειμένου να αναρριχηθεί στην εξουσία είναι απείρως πιο επικίνδυνες από τη θέση του για το ευρώ. Γιατί οι θέσεις αλλάζουν. Πάει στο Τέξας, κάνει μια ομιλία, έρχεται άλλη γραμμή. Οι επιδράσεις όμως του φανατισμού και η νομιμοποίηση της αρχής, ο σκοπός αγιάζει τα μέσα, δεν παίρνονται πίσω. Παραμένουν πληγές στο σώμα της κοινωνίας και της δημοκρατίας. Και δεν οδηγούν σε καμιά πρόοδο. Ολοκληρώνω την παρέμβασή μου, συντρόφισσες και σύντροφοι, με την αυτοκριτική μου. Την οφείλω ως απερχόμενος γραμματέας. Επιτρέψτε μου καταρχήν να αναφερθώ σε ένα θέμα που ακούγεται προσωπικό, αλλά είναι βαθύτατα πολιτικό. Είμαι εδώ μπροστά σας με τις ιδέες μου, τις απόψεις μου, με τα αισθήματά μου και την προσωπική μου ιστορία 40 και ετών. Και απαντώ με σιωπή στη μικρόνια Αμερικών που μετέτρεψαν την πολιτική διαμάχη σε μάχη προσώπων. Που προσπάθησαν να σας πείσουν ότι ο Λυκούδης είναι άνθρωπος που υπηρετεί άλλο σχέδιο αντίπαλο ή ότι εποφθαλμιά τη θέση του κουβέλι ή δεν ξέρω τι άλλη σαχλιμπουρδολογία σας έχουν πει. Γιατί δεν είχαν άλλο τρόπο να αντιταχθούν στη λογική από να τη σπηλώσουν. Εγώ είμαι εδώ και το ξεκαθαρίζω. Ο Λυκούδης δεν θα είναι παρόν μόνο όταν αισθανθεί ότι η παρουσία μας δεν είναι ωφέλιμη για τον τόπο και το λαό μας. Μόνο όταν αισθανθεί ότι οι στόχοι που θέτουμε είτε δεν συνιστούν προοδευτική κατεύθυνση, είτε ξεπερνούν τις ψυχικές μου και τις σωματικές μου δυνάμεις. Μόνο τότε θα κάνω στην άκρη. Από τη στιγμή της εισόδου μας στην κυβέρνηση, στάθηκα περισσότερο στην υπεράσπιση της επιλογής μας. Να συμμετάχουμε στην κυβέρνηση, διατύπωσα το διακριτό μας στίγμα όπως μπορούσα, αποσαφήνισα τις θέσεις μας, έκανα περιοδίες, παρουσιάστηκα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και πιστέψτε με, δεν ήταν ούτε χωρίς σκόπο ούτε εύκολο. Νομίζω ότι απέφερε αποτελέσματα, έτσι μου λένε όλοι, αλλά δεν μου επέτρεψε να θέσω ως πρώτη προτεραιότητα τα θέματα δομής και λειτουργίας του κόμματος. Και πρέπει να σας πω ότι η στενή φιλία μου και η αγάπη μου για το Φώτη δεν λειτουργήσε πάντα θετικά στο ρόλο μου ως γραμματέας. Αυτό βεβαίως δεν δικαιώνει τη συνεργάτηδά μου, τη φίλη μου την Ελένη, που επιμένει ότι οι σωστοί πολιτικοί στη δράση τους δεν έχουν φίλους. Εγώ τιμώ τις φιλίες μου. Συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν περιποιεί τιμή σε κανένα μας να παραβλέπουμε, τελειώνω, ότι το κόμμα μας χρειάζεται μια τολμηρή επανεκκίνηση. Μπορεί να μην είναι προσωποπαγές, όπως μας κατηγορούν, μπορεί να μην είναι αρχηγικό, όπως πολλοί λένε, χρειάζεται όμως επανεκκίνηση των λειτουργιών του. Και σπέβδω να τονίσω ότι η ευθύνη γι' αυτό βαραίνει εμένα και τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής που δεν φροντίσαμε τις δομές και τις υποδομές, και όχι τον πρόεδρο. Ο πρόεδρος θα ακούει. Ο Φώτης είναι άνθρωπος που ακούει. Η ηγετική ομάδα σοβαρή και συνεχτική χρειάζεται, που δεν υπήρξε ποτέ. Ο γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής στη νέα περίοδο πρέπει να προσέξει θέματα που εγώ δεν πρόσεξα. Στην καθημερινή μάχη με τον χρόνο δεν επέμεινα στην εξέταση και στην αναθεώρηση μια σειρά ζητημάτων που επηρεάζουν ή και καθορίζουν τη δομή και τον τρόπο λειτουργίας του κόμματος. Και ήταν λάθος, διότι ο τρόπος παραγωγής πολιτικής, η νομοθετική και η εν γέννη κοινοβουλευτική μας δουλειά σχετίζονται αιτιακά σχεδόν με τον τρόπο που λειτουργεί το κόμμα ως μηχανισμός και ομάδες επεξεργασίας πολιτικής.
Ακόμα όμως και στις περιπτώσεις, σύντροφες και σύντροφοι, που επιχείρησα διορθωτικές κινήσεις ή τις προσπάθησα, δεν το πέτυχα. Και θα σας εξομολογηθώ το λόγο με μια δόση τρυφερότητας. Η ηγετική παρέα του κόμματος ήταν πάντα μια παρέα φίλων και κάθε προσπάθεια αλλαγής ήθελε συγκρούσεις. Και αυτό το πράγμα προσέκρουε στη φιλία. Και εγώ εξακολουθώ να το λέω, παρά το ότι δεν με βοήθησε ποτέ και ποτέ και ιδιαίτερα. Εγώ τις τιμώ τις φιλίες. Το συμπέρασμα μου λοιπόν από το λάθος αυτό είναι ότι η νέα Κεντρική Επιτροπή και ο νέος γραμματέας οφείλουν να θέσουν σε πρώτη προτεραιότητα κανόνες λειτουργίας του κόμματος και της κοινοβουλευτικής ομάδας. Να ηχογραφούνται οι συνεδριάσεις. Το ζήτησα από την πρώτη μέρα των συλλογικών οργάνων, ώστε να καταγράφονται οι απόψεις και να επιβεβαιώνονται μετά και να τιμούν όλοι εκτός των λειτουργιών του κόμματος τις φιλίες τους. Συντρόφοι και σύντροφοι, με τους πιο πολλούς και τις πιο πολλές από εσάς συνοδοιπορώ εδώ και δεκαετίες. Με άλλους συναντήθηκα το τελευταίο διάστημα. Εγώ σας χαιρετώ απερχόμενους όλους, έναν, μία-μία, όλο το συνέδριο. Και σας χαιρετώ Σας χαιρετώ με όλο το πάθος και με όλη τη δύναμη που κρύβει η αριστερή συντροφικότητα. Ευχαριστώ.